Για πες μου σε παρακαλώ, τι ώρα πήγες χθες το απόγευμα στο γραφείο? Κατά τις 3. Και τι ώρα ήρθε η ανιψά μου? Η Δεσποινή Σκέτη. Δεσποινή Σκέτη. Κατά τις 4. Και έμεινε το βράδυ? Αλλά έφυγε. Τι ώρα έφυγε? Κατά τις 4:30. Έτσι λοιπόν. Μπαρδόν. Τι μου λες? Θυμάσαι τι φορούσε? Φορούσε ένα φουστάνι. Σιγά μη φορούσε και λεμπία. Παρδόν. Τα μπερδεύσες ρε. Μα ξέρω εγώ. Πρέπει να την καταλαβαίνεις. Μα μου λέτε η Δεσποινή Σκέτη φορούσε και λεμπία. Αυτό σου λέω ρε παιδάκι μου. Πρόσεξε ρε αγοράκι μου. Σε ρωτάω. Η ανιψά μου η Δεσποινή Σκέτη χθες το απόγευμα στο γραφείο. Θυμάσαι τι φορούσε? Μήπως φορούσε ένα φουστάνι πράσινο? Μάλιστα. Το θυμάσαι καλά? Μάλιστα. Πρόσεξε Περικλή. Γιατί αυτό που σε ρωτάω έχει πολύ μεγάλη σημασία. Γι' αυτό έστειλα και σε φωνάξανε εδώ. Φορούσε ένα φουστάνι πράσινο. Έτσι, το θυμάσαι καλά? Δεν ήταν κόκκινο? Α! Τι? Κόκκινο ήταν. Κόκκινο. Κόκκινο. Κοίτα έναν άνθρωπο που φώναξε να με φωτίσει.